τατουάζ παραπέμπει σε σχέδια στο κορμί. Εμείς όμως θα σας παρουσιάσουμε πώς μπορείτε να κάνετε ένα τύπου τατουάζ και στα μαλλιά σας. Στο μικρόφωνο έχουμε το λόγο που τους παρανοχωρείτε πως μέσα σε λίγα λεπτά το σχηματιστά θα απεικονίζεται σε ένα κεφάλι. Προσεκτικές κινήσεις, φαντασία και αρκετή τρέλα. Ο Μάνος Διοχυφών με τη μηχανή για το κούρεμα κάνει θαύματα. Avec une certaine dimension. Το πρώτο μας βήμα είναι να φέρουμε σε ένα σχετικό μήκος στο μαλλί, αρκετά κοντό για να μπορεί να βγει το σχέδιο. Και μετά, βάσει της έκμησης της στιγμής, δημιουργούμε φόρμες, οι οποίες είναι tribal, οι οποίες στην ελληνική μετάφραση θα μπορούσαμε να πούμε φυλετικές. Πολύ όμορφα. Μόλις έμαθα ότι γίνεται στο διάλογο. Αυτό στην Ελλάδα, είναι συμμετοχή. Ήρθα, έγινα, δεν πονάει καθόλου. Και οι Έλληνες κομμωτές θέλουν να διεισδύσουν στα μυστικά της τέχνης του Διοχυφών. Προσπαθούμε να μάθουμε και να φέρουμε στην Ελλάδα γενικά κάτι που δεν το έχει φέρει κανένας. Όχι, θα έλεγα ότι περιορίζεται λίγο στις ηλικίες, περιορίζεται λίγο στο σπίτι του άντρα, έτσι. Είναι κάτι που αυτή τη στιγμή το βλέπω σε άντρα, μπορεί να γίνει κάλλιστα και σε γυναίκα. Κάτι πιο ρομαντικό, λόγω του φίλου. Ίσως ένα τριανταφυλάκι, γιατί είναι κανένα πιο καλά. Μέσα σε 20 το πολύ λεπτά το μαλλί θα σας αλλάζει όψη. Το μόνο που χρειάζεται από εσάς είναι φαντασία και διάθεση για αλλαγές. Ο σωσίας του Brad Pitt Χρήστος Γκρίτσαλης μιλάει στο